Τι θα κάνουμε τώρα? Τι θα κάνουμε, Φανή? Θα ζωγραφίσουμε μουστάκια. Σε ποιον? Τον μπαμπά. Για να δω. Τι είναι? Πολύ ωραία. Πήγαινε να δεις τον καθρέφτη. Το βλέπω εδώ στην κάμερα, κοίτα. Πολύ ωραία το έκανες. Θες να σου κάνω κι εγώ? Όχι. Γιατί Τη μαμά θα κάνω μπλε. στη μαμά θα κάνει μόλις έρθει. Θα κάνεις. Δώσε φυλάκι στο μπαμπά.